Στο δρόμο Χανίων Ρεθύμνου, στον όμορφο Άγιο Ανδρέα της Κρήτης, εκεί όπου η εμπειρία συναντά την εμπιστοσύνη, καλώς ήρθατε στο συνεργείο του Σταύρου Λιονί. Κάθε πρωί ανοίγει η πόρτα ξανά, με χαμόγελο και δουλειά από καρδιά. Στον Άγιο Ανδρέα είναι πάντα εκεί, να φροντίσει το αυτοκίνητο σου από την αρχή. Με τίμια λόγια και επαγγελματισμό κερδίζει την εμπιστοσύνη κάθε οδηγού. Δύναμη στα χέρια, αγάπη στην καρδιά, ποιότητα και εξυπηρέτηση κάθε φορά. Σταύρος Λιονής, όνομα γνωστό, στον Άγιο Ανδρέα το καλύτερο συνεργείο. Με αξιοπιστία και επαγγελματισμό δίνει σε κάθε αυτοκίνητο νέα ζωή. Σταύρος Λιονής, πάντα δίπλα σου, με χαμόγελο και σεβασμό παντού. Στην Κρήτη όλοι το ξέρουν πια, για σωστή δουλειά πηγαίνουν στο Σταύρο ξανά. Από ένα απλό σέρβις μέχρι δύσκολη επισκευή, η εμπειρία του κάνει τη διαφορά κάθε στιγμή. Τις καλοκαιρινές διακοπές ο γιος του είναι πάντα εκεί, δίπλα στον πατέρα του δουλεύει με χαμόγελο και ψυχή. Μαζί συνεχίζουν την οικογενειακή παράδοση, με μεράκι, γνώση και αφοσίωση. Οι πελάτες φεύγουν πάντα ευχαριστημένοι, γιατί ξέρουν πως βρίσκονται σε καλά χέρια. Στην όμορφη Κρήτη, κάτω από τον ήλιο, κάθε διαδρομή ξεκινά με ασφάλεια. Όταν το αυτοκίνητο χρειάζεται φροντίδα, μία είναι η σωστή επιλογή. Σταύρος Λιονής, ο μηχανικός της εμπιστοσύνης για κάθε οδηγό και κάθε διαδρομή. Στον Άγιο Ανδρέα όλοι το γνωρίζουν, γιατί η ποιότητα φαίνεται στη δουλειά του. Πατέρας και γιος, μια δυνατή ομάδα, με αγάπη για τη δουλειά και την πελατεία. Σταύρος Λιονής, Καλούς δρόμους, καλές διαδρομές,